Μέρος δεύτερον. Τι έχουμε κάνει? Έχουμε συνδέσει την έξοδο της γεννήτριας και τη δίνουμε εδώ στην υποδοχή. Αυτή είναι που είναι μια τερματική αντίσταση και ό,τι άλλο θέλουμε. Επίσης, από εδώ δίνουμε εδώ μέσα τώρα στο κουτάκι. Το σήμα περνάει από το ποτοσιόμετρο και από το καλώδιο έρχεται και μπαίνει στο mic in ή line in αν υπήρχε. Να δούμε λοιπόν τι θα δούμε. Πάμε. Η εικόνα εδώ, αυτό το παράθυρο απάνω είναι παλμογράφος και το κάτω ένα Spectrum Analyzer. Από ό,τι φαίνεται υπάρχει ένα προβληματάκι εδώ πέρα, το κοίταγα προηγουμένως, υπάρχει ένας θόρυβος στους 10 Hz που θα μας δυσκολέψει λίγο και θα το εξηγήσουμε. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε τη διαδικασία. Εδώ κάτω θα βλέπουμε όπου υπάρχει συχνότητα μία κορυφή. Πάμε να ανοίξουμε τώρα τη γεννήτρια και βλέπουμε στη συνέχεια. Έχω βάλει 954 κύκλους και το ανοίγω. Ωραία. Κλείνουμε αυτό το παράθυρο, δεν θα το ξαναχρησιμοποιήσουμε. Μια στιγμή μόνο. Λοιπόν. Γυρνάμε στο κυρίως μενού. Βλέπουμε την έξοδο εδώ στο όργανο. Μπαίνει μέσα στο κουτάκι ξανά, τα ξαναλέω, και μπαίνει στο lining. Το ποτοσιόμετρο προς το παρόν το έχω κλειστό. Ανοίγω την εφαρμογή. Αυξάνω το σήμα του ποτοσιόμετρου. Μέχρι αυτό το σημείο. Βλέπουμε εδώ το level, την εικόνα του σήματος στον παλμογράφο, το σήμα που είναι κοντά στον 1 χιλιόκυκλο και ένα ανεπίτρεπτο θόρυβο εδώ που είναι από το όργανο, από το Spectrum Analyzer αυτού του παλμογράφου, του υπολογιστή. Το σήμα είναι αρκετά ισχυρό τώρα, ξεπερνάει τον κάθε θόρυβο και μπορεί να μας το μετρήσει. Θα πατήσουμε αυτή την εφαρμογή εδώ, το THD, και αυτομάτως εδώ αναφέρεται η παραμόρφωση του σήματος και σε ποια συχνότητα το μετράει, στους 950 κύκλους που είχαμε βάλει από τη γεννήτρια. Το πρόβλημα που υπάρχει σε αυτή την περίπτωση τώρα εδώ είναι ο μεγάλος θόρυβος που υπάρχει εδώ και πρέπει το σήμα που το προσμέτρησε να την υπερνικάει, γιατί άμα δεν την υπερνικάει τότε αυτομάτως γυρνάει στους 10 Hz που είναι η μεγαλύτερη κορυφή εδώ πέρα και είναι λάθος η μέτρηση. Δεν πειράζει. Λέμε και τα καλά, λέμε και τα κακά. Ανεβάζουμε το σήμα, βλέπουμε κανονικά ότι έχει φτιάξει, η μέτρηση είναι αυτή η σωστή. Αρμονικές δεν υπάρχουν, είναι κάτω από 50 dB, γιατί εδώ ξεκινάμε από -10 και φτάνουμε -50, -60, -70 και όλα φαίνεται να είναι μια χαρά. Μπορούμε να αλλάξουμε συχνότητα, να πάμε πιο ψηλά. Ο υποτυπώδης παλμογράφος ακολουθεί κανονικά. Μπορούμε να αναβάσουμε από εδώ το zoom. Αλλά αυτά περιορισμένες δυνατότητες, γιατί σε πιο ψηλές συχνότητες υπάρχει πρόβλημα. Ας πούμε εδώ πέρα, στους 5 χιλιοκύκλους, το σήμα φαίνεται να έχει κάποιο είδους παραμόρφωση, ενώ στην πραγματικότητα δεν υπάρχει. Ξανααλλάζουμε συχνότητα και όσο ανεβαίνουμε προς τα πάνω είναι ακόμα πιο χειρότερα. Δεν υπάρχει όμως παραμόρφωση, είναι πολύ χαμηλή η παραμόρφωση που υπάρχει
Και αυτό εδώ απλώς ο παλμογράφος του δεν μπορεί να το αποδώσει καλά, γιατί είναι χαμηλό η δειγματοληψία του. Να πάμε πολύ χαμηλά στους 312. Βλέπουμε την κορυφούλα εδώ στο spectrum που απεικονίζει αυτή τη συχνότητα. Εδώ φαίνονται όλα πεντακάθαρα. Από εδώ μπορούμε να βλέπουμε ωραιότατα το παλμογράφημα. Εάν τώρα αυξήσω κι άλλο το σήμα, βλέπουμε ότι πλέον δεν μπορεί το μικρόφωνο, η κάρτα ήχου να αποκριθεί κανονικά. Να το παίξω λίγο ακόμα. Και πλέον αρχίζει ο τετραγωνισμός, αρχίζει ο ψαλιδισμός. Στον ψαλιδισμό βλέπουμε ένα σωρό αρμονικές, έχει ανέβει το THG, η παραμόρφωση και όλα αυτά που θα τα πούμε και σε άλλη στιγμή. Τώρα βλέπουμε ότι έχουμε ένα πολύ ελαφρό ψαλιδισμό, το βλέπουμε πεντακάθαρα εδώ και εδώ, και αυτό αντιστοιχεί σε μια παραμόρφωση 3,7%. Αυτά προς το παρόν, τα λίγα σχετικά με την επιστροφή από το σήμα εξόδου προς το μικρόφωνο.